Εμπρός, ξύπνα ωραία κοιμωμένη. Εμπρός, όρθια, όρθια. Βάλε τα ρούχα σου, ετοιμάσου, σου έφτιαξα πρωινό. Δες, αυγά με μπέικον και χαίρονται που σε βλέπουν. Βγες από εκεί, σε βλέπω και ιδιάζω. Άργησα. Δεν έχουμε ώρα για κουβέντες, είναι η πρώτη μέρα εκπαίδευσης. Να ακούς το δασκαλό σου, όχι καυγάδες, να παίζεις ήσυχα με τα λεπεδάκια εκτός κι αν εκείνα θέλουν καυγάδες, οπότε τους αλλάζεις τα φώτα. Μα δεν θέλω να αλλάξω κανένα τα φώτα. Μη μιλάς με γεμάτο στόμα, να δω την πολεμική σου κρυμάτσα. Πω τρέμω σύγκρομος, πόσο φοβάμαι. Έλα κορίτσι μου, τρόμαξε με! Ναι, αυτός είναι ο σκληρός πολεμιστής μου. Έτσι μπράβο. Πήγαινε λοιπόν να με κάνεις περήφανο. Τι εννοείς οι στρατιώτες έφυγαν? Τι έκαναν? Ξέχασες το ξύφο σου. Το μωρό μου πάει να καταστρέψει κόσμο.